Προσέχετε. Προσέχετε, στάει πολύ. Και εκεί παπλάζει το κύμα, πρόσεχε. Βασίλειε. Πρόσεχε, παπλάζει το κύμα εκεί. Θα πιστάει εκεί που βγαίνει το κύμα πάνω. Προσέχετε. Τι κάνετε, έχετε χρόνια πολλά. Καταξιοσύνη ημάς της ακροάσεως του Αγίου Ευαγγελίου, Κύριε των Θεών ημών και τέψομαι. Σοφία ορθή ακούσαμε του Αγίου Ευαγγελίου, η πάση και το πνεύμα Σου. Εκείνο ήρθεν ο Ιησούς από Ναζαρέτ της Γαλιλαίας και βαπτίσει το Ιωάννου εις τον Ιορδάνη και Θεός αναβαίνουν από του ύδατος είδε σχιζωμένους τους ουρανούς και το πνεύμα ως υπεριστεράν καταβαίνουν επ' αυτόν και φωνή εγένετο εκ των ουρανών «Συ ο Υιός μου αγαπητός, ενώ και του καταξηράς θάλασσαν και αέρα του Λοχρήστου ημών στρατός του Κυρίου Δεϊσόντε. Υπέρ το Αγίος Δήλες, το ύβερ του ούτε του δυνάμεις και ενεργές και του ζητήσει το Αγίος Πνεύματος, του καταβητήσει τη σύνταση του της υπερφερτικής της υπερουσίου τριάδος ενέργειας, του καταπευθύνει αυτή τη χάρη της απολυτρώσεως στην ευλογία του Ιορδάνου, του φωτιστήνει εμάς από τις μαγνώσεις και ευσεβίαιο της ομορφίου τριάδος, τους ακούσε Κύριε των Θεών φωνής και εις ημών των αμαρτωλών και λέει σε ημάς, και το ριζίνε εμάς ανεπάσεις λήψεως, οργής κίνδυνο και ανάγκης του Κυρίου Δεϊσόνε. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάρητη. Της Παναγίας Αχράντες ανευλογημένης εντός του εσπίνης ημών Θεοτόπου και η Παρθένου Μαρίας, με τα πάντα των Αγίων ημονάσαντας σε αυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωή ημών Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Ότι πρέπει η πάσα δόξα τιμή και προσήλυση στο Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Μας αφήρωσε
εντιμότατοι άρχοντες, σεβαστοί μου πατέρες και αδελφοί μου αγαπητοί και πάλι η φιλανθρωπία του Θεού να εισέλθουμε στον νέον ενιαυτόν. Και μάλιστα σήμερα να γιορτάσουμε τη μεγάλη εορτή των Θεοφανίων, των βαπτίσεων δηλαδή του Χριστού στα νερά του Ιορδάνου. Και να ομολογούμε και εμείς μαζί με τον Άγιο Σοφρόνιο Πατριάρχη Ιεροσολύμων ότι όντως λαμπαδοφεγγεί πάσα η κτήση αφού έχουμε τη φανέρωση στα νερά του Ιορδάνου της Παναγίας θέαμα, όπως τονίζει ο Άγιος Σοφρόνιος, θέαμα φρικτό και παράδοξο. Δεν θα ήθελα περισσότερο να επεκταθώ στο νόημα αυτής της μεγάλης γιορτής, παρά μόνο να σας ευχηθώ μέσα από την καρδιά μου για τη σημερινή ημέρα, μεταφέροντας και τις ευχές και τις ευλογίες του πολυσεβάστου κοινού πνευματικού μας πατέρα, του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου Κύπρου Κατερίνης και Πλατανώνος Κυρίου Αγαθονίκου, ο οποίος σας αγκαλιάζει με την αγάπη του και με τις ευχές του και εύχεται για αυτήν την φετινή χρονιά που ανέπειλε πριν από λίγες ημέρες. Αυτήν την φετινή χρονιά, αντί να κάνουμε κριτική, όπως γράφει ένας μεγάλος ιεράρχης της Εκκλησίας μας, ο Αρχιεπίσκοπος Αλβανίας Αναστάσιος, θα πρέπει όλοι μας ανεξαιρέτως να κάνουμε αυτοκριτική του εαυτού μας, να κρίνουμε τον εαυτό μας και μετά την αυτοκριτική να προχωρήσουμε στην μετάνοια όλοι μας. Πρώτα εμείς οι κληρικοί και έπειτα όλος ο λαός του Θεού. Και αφού φτάσουμε στη μετάνοια, τότε ασφαλώς θα φτάσουμε και στον φωτισμό και την χάρη του Θεού που ιδιαίτερα επικαλεστήκαμε και ζητήσαμε σήμερα. Η χάρη του Θεού να είναι μαζί σας. Ειρήνη πάση μαζί σου. Πάσε παράδειγμα στο Ιησούς και ο Πάσχος ημών. Ευλογημένος Κύριε κατοριστάμενος και αγιάστος αήλαδος και ευλόγητος άνθρωποι μας, τους της πλήξεως σημαίνοντας το τυδελίες πρόστιμα και καταξίωσον ημάς το πλησίνε του αγιασμού σου, δια της του είδωτος σου μεταλήψεως του κεραντισμού και γενέστο η μικρή ησυχία ψυχής και σώματος. Κυριαρχίας μου, κυριαρχίας μου, του Κύριου των άνθρωπον ημών και της λόγων να πρέμουμε, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα, την νύχτια ή και εις τα όλα του αιώνου, εν Ιορδάνη βασιζομένου, Κύριε, εις της Υιός επανερώσει προς τιμητής, του βαρθενικός, η φωνή προς ευαντηρική, αγαπητός Θεός, και το πνεύμα ενίδης περικτερά, ευελέω του λόγου το ασφαλές, το επιφανές Χριστός και το κόσμο ποτίσας δόξασι. Εν Ιωάννη βασιλεμένου Θεός και τον όνομα σωτήρας δόξασι. Εν Ιωάννη βασιλεμένου σου Κύριε, της Θεάδος εφανερώσει προσκύνησης, του γαγεννητός η πόλη προς εμάς ηρυχής, αγαπητός Θεός ονομάζοντας και το πνεύμα ενίδης περιστεράς, ευεβαίως του λόγου το ασφαλές, ο επιφανής της Θεός